καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε απόψε εδώ, στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, για να γιορτάσουμε την κυκλοφορία του νέου μου δίσκου, τριπλού δίσκου, του CD, που ονομάζεται Re-Be, που σημαίνει στη δική μου γλώσσα να ξαναεπινομίσουμε καινούριους τρόπους να υπάρχουμε. Όπως εμείς επιθυμούμε, όπως ορίζει η βαθιά μας επιθυμία, που είναι, η οποία είναι ιερή. Η μουσική και η στίχη της δουλειάς αυτής είναι δική μου, κατά κύριο λόγο, με συμμετοχή του φίλου και συνεργάτη μου Ιωσήφ Κεφάλα, που συνέχισε τη μουσική στο Unhearing Call και στο Through the Woods. Η δημιουργία του CD αυτού, της δουλειάς αυτής, πήρε γύρω στα 9 χρόνια να ολοκληρωθεί. Στη διάρκεια των 9 χρόνων απόλαυσα τη διαδικασία, ταξίδεψα, έκανε δημιουργική γραφή, έγραψα χάρηκα, σκέφτηκα, θεράπευσα και έπαιρνα αποστάσεις κάθε 3 μήνες περίπου από το Re-Be και δημιουργούσα άλλους δίσκους. Οι Re-Be θα έρθουν κοντά σας σύντομα. Πάλι απρόβλεπτοι, θα έλεγα. Ο δίσκος μου Jazz κυκλοφορεί σε 2 μήνες περίπου σε μουσική Peter Massing και στίχους δικούς μου και τραγούδι δικό μου από μένα. Λοιπόν, ήθελα να γίνει στο Ίδρυμα Μιχάλη Κακογιάννη, γιατί αγαπώ τον Μιχάλη Κακογιάννη πάρα πολύ σαν άνθρωπο. Είμαστε φίλοι χρόνια, ήταν και εδώ μάλιστα απόψε. Και θέλω μάλιστα να τραγουδήσω εδώ. Που είναι μια εξαιρετική προσπάθεια να αντιστοιχεί ο αστυνομικός τόπος, όπου πολλά μπορούν να δημιουργηθούν από ανθρώπους δημιουργικούς, εμπνευσμένους. Και όπως ήταν και ο ίδιος, και είναι ο ίδιος άλλωστε. Συνεργάστηκα με εξαιρετικούς φίλους μουσικούς από όλα τα μέρη του κόσμου. Φωτογραφίες έγιναν στην Ελλάδα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Κύπρο, Νέα Υόρκη, Παρίσι, Λονδίνο. Όπου ταξίδευα. Και από όλα αυτά τα διαδικασία και τόσο πολύ, ήθελα να είμαι έτοιμη για άλλα. Τα τελευταία 2 χρόνια ζω στο Λος Άντζελες και μου αρέσει πάρα πολύ εκεί η ζωή. Και εκεί δημιουργώ, έγραψα τη μουσική για μαζί με τον φίλο Βασίλη Στεργίου, για το θεατρικό ενός φίλου που ζει εκεί, του Μάριο Στυλιανάκη, για το θεατρικό που ονομάζεται The Water. Κυκλοφόρησε μάλιστα και σε CD. Και το θεατρικό αυτό ανέβηκε φέτος στο Hollywood για 6 εβδομάδες, με μεγάλη επιτυχία. Εκεί έκανα 2 ταινίες, έκανα 2 ταινίες, μικρού μήκους, νουάρ, του στενού φίλου και συνεργάτη Κωνσταντίνου Ισαΐα. Τραγουδώ παντού στο Λος Άντζελες και είμαι ευτυχισμένη. Το 5 του Μάη τραγούδισα στο Παρίσι σε μια συνευλία της UNESCO, στο θέατρο της UNESCO, μαζί με τον Σπύρο Εξάρα, ένα εξαιρετικό κιθαρίστα του Νέα Υόρκη, Έλληνα βέβαια. Και γενικά τραγουδώ, ταξιδεύω, απολαμβάνω, συναντιέμαι με ανθρώπους, μιλώ, χαίρομαι.